Τι είναι αυτό? Πάλι απόκριες έχουμε. Δεν περάσαν αυτές. Σταμάτη, Λιμονίτη, τι κάνεις? Ελένη, καλά είναι εσύ? Όλα καλά. Μια χαρά, εσύ? Γιατί δεν έχεις Σπαρτιάτη? Αντιπροσωπεύω τον τόπο καταγωγής μου. Συγγνώμη, είναι αυτός το λέει Σπαρτιάτη. Θα τα καταφέρεις σαν γνήσιος Σπαρτιάτης εδώ στο Wipeout? Θα τα πάρω όλα. Συγγνώμη, αυτή είναι στολή Σπαρτιάτη. Ναι, από Κινέζο κατασκευαστή. Και δείξεις λάσπες στα μάτια. Ενδύσεις τα μάτια και πέρασε. This is the war with μπουνιές. Σπάρτα! Έχεις φέρει και τους 300 μαζί σου? Περιμένω να παίξει. Μονόλαβε! Όχι μόνο λαβές τις μπάλες στα μάτια, το κόντρινες τώρα. Δηλαδή Σταμάτη, πολλό λαβές τις μεγάλες κόκκινες μπάλες. Κοίτα να τις περάσεις αγόρι μου, θα πάρεις 20 δευτερόλεπτα πόνους. για να τον δούμε τώρα. Έλα, Έλα. μπράβο, Σταμάτη Σπαρτιάτη. Είπε. Θα πηδηχτώ από το παράθυρο. Τώρα κατάλαβα τι είπε. Μπράβο. Έτσι βουτάει η Σπάρτη. Τον παρεξηγήσατε. Έτσι. Τώρα θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και μόλις επιστρέψουμε θα δούμε αν θα καταφέρει κάποιος να κάνει καλύτερο χρόνο από το Σπαρτιάτη. What is this? This is Sparta.